Γεια σας φίλοι, σήμερα είμαστε σε ένα δοκιμαστήριο στο φίλο μου το Σιδερά στην Κόρινθο. Από εδώ έχει περάσει όλη η Ελλάδα. Έχουμε έρθει σήμερα με το Extreme Hunter, το νέο μηχάνημα της XP. Έχουμε έρθει με το Deus το 2, με κάποιες ρυθμίσεις που έχω περάσει εγώ. Και μαζί μας είναι και το Geosensys X3, το οποίο βέβαια το έχω δοκιμάσει, αλλά είναι καλό πάντοτε στα δύσκολα εδάφη να παίρνουμε και τα συμπεράσματά μας τα καινούργια. Λοιπόν, σήμερα εδώ είναι η ώρα της αλήθειας. Ευχαριστούμε τον οικοδεσπότη μας, τον Κώστα. Πολλοί από εσάς τον ξέρετε. Όσοι ασχολείστε σοβαρά με αυτό το σπορ. Έτσι. Ακριβώς. Μεγάλα αντικείμενα, σε βάθος, γενικά κυβότια, αποκρύψεις. Ακριβώς. Οπότε, φίλε Κώστα, θα μας ξεναγήσεις και θέλω να πεις και δύο λογάκια εδώ στην κάμερα. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω καταρχάς, φίλε Γιάννη, γιατί είναι τιμή και για μένα που ήρθες εδώ να κάνουμε τις δοκιμές μας. Πρώτα απ' όλα και για μένα είναι μεγάλη τιμή και βοηθάς να φτιάχνουμε προγράμματα, να βγάζουμε συμπεράσματα, Ακριβώς. Πάνω και στην να πράξη. δούμε αντικειμενικά πλέον το τι κάνει το κάθε μηχάνημα. Ακριβώς. Λοιπόν, για τους φίλους είμαι ο Σιδεράς, αρκετοί και παλιά ψαχτήρια με γνωρίζουν. Έχουν περάσει πάρα πολύ κόσμος, πάρα πολλά μηχανήματα. Θέλω να πω μπροστά σου ότι αν κάτι δεν πιάσουμε θα στο πω. Δεν έχουμε να κάνουμε ούτε συμφέροντα ούτε τίποτα. Τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Και το ξαναλέω, μιλάμε για αποκρύψεις και όχι παιχνιδάκια να παίζουμε σε παραλίες κτλ. Ακριβώς. Έχουμε αρκετά βάθη όλων των ειδών, από ριχά έως πάρα πολύ βαθιά, και ελπίζω να βοηθήσουμε τους φίλους ερευνητές Βεβαίως. σε αυτό που κάνουν. Να ξέρουν τι πραγματικά κάνει το μηχάνημά τους. Ακριβώς. Και αυτό το λέω γιατί υπάρχουν ακόμα και στις μέρες μας περιπτώσεις να πουληθεί ένα VLF και να του πούνε ότι πάει 2 μέτρα. Έχει συμβεί. Ότι πάει 2,5 μέτρα. Ακριβώς. Έχει συμβεί. Και έρχεται ο άνθρωπος εδώ με ένα δίσκο και ανακαλύπτει ότι δεν μπορεί να πιάσει ούτε τους 70 πόντους. Έχει συμβεί με επώνυμα μηχανήματα, Ναι. δεν θα αναφερθώ σε αυτά, τα οποία έρχονται κατ' εντολή του ανθρώπου που πούλησε και μου ζητάνε στόχους κατευθείαν στα 2 μέτρα. Έτσι. Με βιελεφικό. Για όσους γνωρίζουν, απαράδεκτο, καλύτερα να ασχοληθούν με κάτι άλλο. Ακριβώς. Αυτό είναι δηλαδή το σημαντικό. Δεν είναι ότι δίνεις κάποια χρήματα να πάρεις το μηχάνημα. Είναι ότι αναλώνεις χρόνο και χρήμα. Σαφώς. Να βγαίνεις, να κυνηγάς τις περιπτώσεις. Ακριβώς. Και έχεις ένα μηχάνημα το οποίο υπολογίζεις ότι κάνει 10 και δεν κάνει ούτε. Έχεις μια ψευδέστηση. Ούτε στην ουσία. 2. Ακριβώς. Ούτε Ακριβώς. 2. Ακριβώς. Εκτός από τα διελεφικά όμως υπάρχουν και περιπτώσεις και τελάρα να είναι κακής κατασκευής. Σαφώς. Να χτυπάνε το χώμα. Έχουν γίνει διάφορα τρίκ, χαμηλώνει το τελάρο κάτω, βαράει ναι. μόνο του, λένε ξέρω εγώ να εδώ τα πιάσαμε. Σήμερα είμαστε εδώ με το Extreme Hunter, το οποίο δεν μπορεί κανείς ταχυδακτηλουργός να το κάνει αυτό. Όχι. Δηλαδή αν το Extreme Hunter πλησιάσει κάτω δεν παίρνει ήχο. Δεν παίρνει ήχο. Οπότε είναι θέμα η ρύθμιση που έκανες ψηλά, αυτή ισχύει, πιάνεις το στόχο ή δεν το πιάνεις. Δεν μπορείς να κοροϊδέψεις. Δεν μπορεί να κοροϊδέψεις. Θα το Λοιπόν. δούμε και στην πράξη. Ακριβώς. Εννοείται. Ακριβώς. Και θέλω να πω ότι ισχύει αυτό που είπες, και έχω να πω ότι ένα στόχο από όλους που έχω εδώ το έσκαψα διότι κάποιοι συνάδελφοι ισχυριζόντουσαν με παλμικό ότι από κάτω υπάρχει χρυσός. Ανέφερα ότι δεν υπάρχει κάτι από κάτω, Ναι. δεν πίστηκαν, αναγκαστήκαμε, σκάψαμε, Και το είδαν με τα μάτια τους. είδαν με τα μάτια τους ότι στα 2 μέτρα που έλεγαν δεν υπάρχει απολύτως τίποτα και εκμεταλλεύτηκα το γεγονός για να βάλω ένα στόχο. Εγώ. Εντάξει. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Ξεκινάει η σάρωση. Εδώ υπάρχει στόχος στο 1 μέτρο, 2 κυβότια. Εδώ είμαστε κέντρο. Και όσο ανεβαίνει ο δίσκος, ακόμα το τσιμπάει. Έχουμε σταθερό σήμα αριστερά-δεξιά. Το πρόγραμμα το οποίο δουλεύουμε είναι πολλών συχνοτήτων. Είναι το πρόγραμμα Μεγάλα. Όποιος πάρει Deus 2 από την αντιπροσωπεία μας θα βρει το προγραμματάκι αυτό περασμένο στη μνήμη του μηχανήματος. Είναι πολλές συχνότητες, αλλά είναι χαμηλές
για να δίνει βάθος σε μεγάλο στόχο. Τα ακούτε? Πώς ψάχνουμε τώρα? Ο δίσκος θέλει καλή κίνηση, πλατιά κίνηση. Γρήγορη κίνηση, πλατιά κίνηση. Μπορεί να το χτυπήσει βέβαια και πιο αργά. Το καλό σήμα με τη μεγάλη σάρωση. Θέλω να δείξω το πρόγραμμα αυτό εδώ. Να το κάνουμε ένα κοντινό. Είναι πρόγραμμα μεγάλα. Το πρόγραμμα 16 μεγάλα. Του έχω βάλει και τον παλμογράφο. Να δείξουμε πώς καταλαβαίνουμε ότι αυτό είναι λαμαρίνα. Να το δούμε εδώ από τις ενδείξεις. Βλέπετε τι κάνει? Όταν έχουμε ένα στόχο βαθιά, ένα κυβότιο βαθιά, αυτές είναι οι ενδείξεις που θα πάρουμε. Το βλέπετε? Αυτό σημαίνει τσίγκος. Το ευγενές μέταλλο είναι ευθείες γραμμές σε αυτή την κατεύθυνση, το σίδερο σε αυτή την κατεύθυνση. Και εδώ είναι η ένδειξη του κυβωτίου, το οποίο είναι βαθιά. Προχωράμε να κάνουμε ένα ακόμα παράδειγμα. Θα δουλέψουμε πρόγραμμα χωρίς κίνηση. Θα κλειδώσουμε την επικέντρωση για να δούμε πώς μπορούμε να καταλάβουμε καλύτερα ότι αυτό είναι ένας μεγάλος όγκος και πόσο παραπάνω βάθος μπορούμε να πιάσουμε. Σε ένα σημείο λοιπόν που είναι καθαρό, με 20 πόντους αέρα, μπαίνω στην επικέντρωση. Τα ακούτε? Αυτό σημαίνει μεγάλος στόχος. Έχει μεγάλη επιφάνεια. Σήμερα ήθελα να κάνω ένα πείραμα, να δω αν με ένα τροποποιημένο πρόγραμμα δυνατό πολλών συχνοτήτων μπορούμε να πάμε καλύτερα από ένα αντίστοιχο πρόγραμμα τροποποιημένο μονής συχνότητας. Και έκανα λοιπόν αυτό το πείραμα και έχω βγάλει και το συμπέρασμά μου. Εδώ όπως θα δείτε, είχα φτιάξει για τους λόγους της δοκιμής, αλλάζω πρόγραμμα. Έχω πρόγραμμα μικρά, έχω ένα πρόγραμμα μονής συχνότητας. Είναι στη συχνότητα 4 kHz. Η συχνότητα αυτή η οποία τραβάει καλύτερο βάθος σε μεγάλο στόχο δηλαδή. Κάνω ρύθμιση εδάφους για να τα ακούσετε κι εσείς. Είναι ήσυχο το μηχάνημα. Κάνω έρευνα. Δεν είναι όμως τόσο ήσυχο. Τα ακούτε? Δεν είναι τόσο ήσυχο όσο οι πολλές συχνότητες. Οι πολλές λοιπόν συχνότητες κερδίζουν και στη σταθερότητα. Μεγάλη ευαισθησία και αυτό 97%. Των πολλών συχνοτήτων έχει 99% ευαισθησία. Είναι πιο ασταθής η μονή συχνότητα και το στόχο το πιάνουμε καλύτερα ή χειρότερα. Το πιάνουμε χειρότερα. Τα ακούτε? Το συμπέρασμα είναι πως οι πολλές συχνότητες δίνουν καλύτερο βάθος και σε μεγάλο αντικείμενο. Και προχωράμε και με τους άλλους στόχους τους οποίους έχουμε εδώ στο δοκιμαστήριο της Κορίνθου. Και συνεχίζουμε με το πρόγραμμα μεγάλα, τροποποιημένο πολλών συχνοτήτων της αντιπροσωπείας μας. Ήσυχο, στο παλιότερο μοντέλο Deus, στο βαθύ πρόγραμμα το οποίο φτιάχναμε, έπρεπε να κρατάμε το δίσκο γύρω στους 20 με 25 πόντους αέρα για να είναι ήσυχο. Αυτό δεν χρειάζεται πλέον, βλέπετε και χαμηλά, δουλεύει σταθερά. Αλλά είναι προτιμότερο για κάποιον που ψάχνει μεγάλο αντικείμενο να δίνει λίγο αέρα, δουλεύει πιο ξεκούραστα για βαθύ στόχο. Ακούω ότι είναι πιο επιφανειακό αυτό από το προηγούμενο. Και τι ακριβώς έχουμε εδώ? Βρίσκεται στους 80 πόντους, λαμαρίνα περίπου στους 40 πόντους πλάτος. Πολύ δυνατό σήμα και η ένδειξη της λαμαρίνας είναι εδώ. Να το δείξουμε. Βλέπετε αυτά τα πολύ πιο έντονα κυκλάκια υποδηλώνουν τη λαμαρίνα, το τζίγκο. Το βλέπετε τι είναι? Να δώσω και αέρα. Οπότε είμαστε και στους 60-70 πόντους πάνω. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν πιο δύσκολο στόχο. Πιο δύσκολος επειδή δεν είναι σίδερο.
Είναι μικρότερο μέγεθος και είναι σε βάθος αρκετά καλό, θα έλεγα, για το μέγεθός του. Πολλές συχνότητες, πρόγραμμα 9, το ακούτε, είναι ήσυχο, ακόμα και στην επιφάνεια του εδάφους, αν είναι ο δίσκος. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Είναι εδώ, Κώστα. Ναι. Και ο στόχος αυτός, λοιπόν, τι ακριβώς είναι? Αυτός είναι μια καραβάνα στρατιωτική, Ωραία. την οποία την έχω γεμίσει αλουμίνιο. Άρα είναι σαν να έχουμε ένα κουτί αλουμινένιο. Full ευγενές Στις metal. διαστάσεις της καραβάνας το 1,30. Ωραία. Έχουν αποτύχει το 90% από τα βιελεφικά. Και προχωράμε σε ένα πιο δύσκολο στόχο, όπως μου λένε εδώ τα παιδιά. Θα μας τα εξηγήσει ο Κώστας βέβαια καλύτερα. Και είναι εδώ, σταθερό σήμα αριστερά-δεξιά. Αυτός ο στόχος είναι βαθύς και τον ακούμε ότι είναι βαθύς. Και δεν φαίνεται ότι είναι τσίγκος. Έτσι, αυτό κάτι άλλο είναι. Τι έχουμε βάλει εδώ? Εκεί έχουμε στο 1,20 Ναι, ποσότητα ενός κυβωτίου σε σφαίρες ωραία, του 1942, ναι, οι οποίες είναι οξυδωμένες. μάλιστα, Όπως βρέθηκε, άδειασα το περιεχόμενο μέσα. μέσα. Είναι αρκετά δύσκολος στόχος. Ναι. Εδώ έχουν αποτύχει σχεδόν τα περισσότερα μηχανάκια. Ναι. Μου κάνει εντύπωση ότι το πιάνεις και το πιάνεις και αρκετά ψηλά από το έδαφος. Έχεις δοκιμάσει με πολλούς ανιχνευτές εδώ και δεν μπόρεσαν να το χτυπήσουν δηλαδή, Δεν έτσι? θέλω να μιλήσω για άλλους. Το Ναι. Τέος το 1 Ναι, το πιάσε ναι, λίγο. Δηλαδή, οριακά, είναι οριακά το αν είναι στόχος ή όχι. ναι. Το 2 βλέπω όμως τώρα ότι έχει πολύ καθαρό στόχο. Είναι πολύ καλό το σήμα του, Για ευγενές και μάλιστα της εποχής. ακριβώς. Το 1,20. Εδώ ο στόχος αυτός είναι πολύ συμπαγής, από ό,τι ακούω δηλαδή. Λοιπόν, και είναι σίδερο. Όπως βλέπετε εδώ είναι σίδερο. Βλέπετε πως το δείχνει. Αριστερά ο παλμογράφος, χαμηλά νούμερα. Αλλά είναι ογκώδη. Εσύ σου, Γιάννη. Έτσι, Εδώ έχουμε μια παγίδευση εποχής, ναι, η οποία είναι αρκετά μεγάλη, είναι διάμετρο 40 και εκατοστών ναι. και είναι ατσάλι. Και βλέπετε εδώ ότι παίζει μεγάλα νούμερα και παίζει και χαμηλά νούμερα. Αυτά τα κάνει το ατσάλι. Μηδενικά. 80, μηδενικά, Αυτό είναι στους 60 πόντους. 60 πόντους. Και κάπως επιμήκες να το πω γιατί... Υπάρχει και το σύρμα παγίδευσης, το οποίο το πιάσες. Μάλιστα. Αυτό εδώ είναι, ναι. Είναι διαφορετικό ήχο αν δεις. Ναι, εδώ προχωράμε. Μπράβο. Και εδώ είναι ο στόχος μετά. Σε αυτό το στόχο άλλοι ανιχνευτές τα καταφέρνουν, έχουν επιτυχία. Λόγω ότι είναι λίγο το βάθος, Ναι, τα καταφέρνουν. Όχι όμως αυτή την ένταση που ακούω τώρα. ναι. Δηλαδή είναι ξεκάθαρο ότι έχουμε ατσάλι για μένα. Και να σου θυμίσω ότι εδώ δουλεύουμε σε πολλές συχνότητες. Μάλιστα. Δουλεύουμε από 4 ως 14 με κάποιες τροποποιήσεις που έχω κάνει σε ένα πρόγραμμα το οποίο το παίρνουν όλοι οι πελάτες που ζητάνε μεγάλο αντικείμενο. Είναι ένα πρόγραμμα που έχεις φτιάξει εσύ δηλαδή. Και ονομάζεται Μεγάλα. Ωραία. Μπορούμε να του βάλουμε παλμογράφο, μπορούμε να δουλεύουμε μόνο με νούμερο. Εντάξει, αυτό είναι Έχουμε αρκετές επιλογές. στην επιλογή μας. Ναι, μεν κάτι μικρό, αλλά είναι το πιο ευγενές μέταλλο στο δοκιμαστήριο. Τώρα νοήτο. Δεν θα σας πω, εσείς θα το καταλάβετε. Είναι εδώ. Αυτά είναι 3 κομμάτια. Τα ακούτε? Και είναι πολύ βαθιά. Ο Κώστας λέει ότι είναι στους 60 πόντους. Μικρό, βαθύ αντικείμενο. Τα ακούτε?
εδώ είμαστε. Ο ανιχνευτής κατά τα άλλα είναι πολύ ήσυχος. Δουλεύει στο μέγιστο βάθος, αλλά όπως παλιά δεν έχουμε κανένα παράσιτο με τους μονοσυχνωτικούς ανιχνευτές. Τα ακούτε? Εντελώς σταθερό. Αυτό είναι η επιτυχία. Δεν ζητάμε μόνο μηχάνημα να πιάνει βαθιά. Αξιολογούμε το μηχάνημα στην πράξη να μην χτυπάει ψεύτικα σήματα από το μετάλλευμα του εδάφους. Αυτό είναι το ζητούμενο. Λοιπόν, εδώ έχουμε στο 1,50, Ναι. έχουμε ένα κυβότιο από σφαίρες, το στενό όμως, το οποίο είναι με πέτρες και χώμα πάνω. Οπότε αυτό είναι με την κόψη δηλαδή. Είναι με το στενό μέρος επάνω. Μάλιστα. Δεν είναι το φαρδί, δεν είναι εξάπλα. Είναι αρκετά δύσκολος στόχος. Αλλά το σήμα είναι ξεκάθαρο. Είναι ξεκάθαρο, αυτό το κοιτάς στο βουνό. Ακριβώς. Έτσι. Και είναι το αξιοπερίεργο ότι τα του box όλα όσα περάσαμε, Ναι. έτσι, γιατί και εγώ παλιό ψαχτήρι είμαι, είχαν πρόβλημα στο πριν και στο μετά από το στόχο και γενικότερα στην πορεία για να ερευνήσουμε κάτι. Ότι κολλάγανε, ότι. Χτύπαγαν συνέχεια. Μάλιστα. Έτσι. Είναι το ευχάριστο ότι δεν δίνει άλλο ήχο. Είναι ήσυχο Ναι. μπρος και πίσω από το στόχο κατά την πορεία. Και μπορείς να το χαμηλώσεις στην μπροστινή κεραία και να μην έχεις Σαφώς. παρεμβολές. Όπως δουλεύονται τα του box. Αυτό. Όχι, είναι πολύ, πολύ ικανοποιητικό το αποτέλεσμα. Ωραία. Προχωράμε. Αυτό είναι το μεγάλο. Υπόψη ότι είμαστε και 50 εκατοστά πάνω από το έδαφος. Ναι, ναι, είμαστε 2 μέτρα πάνω. Ήσυχο. Ξεκάθαρος στόχος, φίλε Γιάννη. Ξεκάθαρος στόχος, κάτι το οποίο στο βουνό το κοιτάς. Ακριβώς. Δεν το αγνοείς. Πολύ καλή απόδοση. Πάμε και πιο ψηλά. Εδώ είμαστε πάνω από 60 πόντους. 70 πόντους αέρα είμαστε. Λοιπόν, εδώ έχουμε την ποσότητα ενός κυβωτίου. Είναι κάλικες του 1942 και το βάθος τους είναι στο 1,20. Καθαρό ευγενές. Έχει καλό σήμα, έχει ξεκάθαρο στόχο δηλαδή. Με ένα στόχο είναι 2 κυβότια από σφαίρες, τα έχουμε γεμίσει με χαλκό. Είναι στο 1 μέτρο. Σκοπός είναι να δούμε κατά την πορεία της έρευνας, πριν και μετά το στόχο, αν είναι ήσυχο το μηχανάκι. Ωραία. Να δούμε λίγο τι ένταση έχουμε και διάφορες ρυθμίσεις που κάνουμε. Γενικά θέλουμε να είναι ήσυχο. Αλλά βλέπουμε είμαστε και 50 πόντους αέρα. Σαφώς. Στη συγκεκριμένη δηλαδή θέση που το κρατάει τώρα Σωστά. έχει και 50 Έχουμε πόντους 50 εκατοστά ύψος πάνω από το έδαφος. αέρα. Ωραία. Ναι. Πάμε. Δύο μέτρα αλουμίνιο. Έχω μείνει, εντάξει, πολύ ήσυχο πριν και μετά. Πολύ καλή δουλειά ο κατασκευαστής. Παραδέχομαι. Μπράβο, εξαιρετικό. Τέλος, εξαιρετικό. Εδώ είσαι. Εσείς τι έκανατε? Για τους χειριστές δεν λες τίποτα όμως. Εξαιρετικό. Και ο χειριστής βέβαια μετράει, αλλά
Παιδιά, είναι ένας δύσκολος στόχος. Τα περισσότερα παλμικά έχουν αποτύχει. Είναι αλουμίνιο. Όλοι γνωρίζουμε η δομή του αλουμινίου πόσο δύσκολη είναι και οι συχνότητες από το κάθε μηχάνημα το διαπερνάνε. Τα ξέρουμε αυτά. Πολλά παλμικά τελάρα ούτε στους 50 πόντους δεν θα το πιάνουν. Ακριβώς. Πόσο μάλλον στα 2 μέτρα. Πολύ ευχάριστο όλη η πορεία του, το ξαναλέω γιατί είναι σημαντικό για έναν ερευνητή να είναι ήσυχο το μηχάνημα. Και όλοι ξέρουμε για τα περίφημα βαρελάκια πλέον που τα αποφεύγαμε. Τώρα όμως που δεν πιάνονταν. Αλλάζουν. Δεν μπορούσαμε να τα πιάσουμε πουθενά. Που δεν πιάνονταν. Πολύ ευχάριστο, πολύ ευχάριστο. Και ο πρώτος στόχος μας είναι 1 μέτρο, 2 κυβότια με χαλκό μέσα. Δηλαδή, σήκωσε το και έλα μία πίσω. Φυσιολογικό. Ξεκάθαρος ήχος. Πάμε για το 1,5 να πάρουμε και την πορεία. Να πάρουμε την πορεία. Κάτσε να το χαμηλώσει λίγο το πνίο. Οπότε προχωράμε για το 1,5 μέτρο. 1,5 μέτρο, ένα κυβότιο με τη στενή όψη επάνω. Και μιλάμε για το λεπτό κυβότιο. Το λεπτό, ναι, είναι το μικρό κυβότιο που είχαν. Και το μηχάνημα πολύ σταθερό, έτσι. Είναι πολύ σταθερό. Είναι αρκετά ήσυχο, Γιάννη, μπορώ να πω. Ναι. Είναι πολύ ήσυχο. Οι παλμικούς ανιχνευτές είναι πάρα πολύ. Υπόψη ότι έχουμε σκουπιδάκια γενικότερα στο χώρο, δεν έχουν βγει επίτηδες. Δεν είναι τόσο ευαίσθητο το τζιουσένσι στα μικρά. Βάλτε στο ύψος της έρευνας. Εκεί. Λοιπόν, 1,5 μέτρο, το στενό κυβότιο σφαιρών. Ξεκάθαρο στόχος. Βαδίζουμε για αλουμίνιο, 2 μέτρα βάθος. Δύσκολος στόχος, Ναι. έτσι, για τα περισσότερα παλμικά. Γενικά βλέπω είναι ήσυχο, Γιάννη. Ναι. Είναι ήσυχο. Θα του κάνω ένα reset εγώ. Ναι. Πρέπει να ακούσει αυτό το τικ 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 τικ, έτσι. Πάμε. Ανεβαίνουμε, Μιχάλη, ανέβαινε στην άκρη και να το πιάσουμε από την αρχή. Να ξαναπεράσουμε μία, Γιάννη, να το δούμε λίγο. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Εδώ. Φεύγουμε. Το έχει. Και το έχει και καλά. Το έχει. 3 μέτρα βάθος, αμπρί, κυβότια, με κορμούς και χώμα, ακριβώς όπως προσωμείωση Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Έχουμε ένα σήμα. Θα έρθουμε πίσω. Κάνε ένα πίσω πιάνο, λίγο. Εδώ είμαστε. Κάνει λίγο δεξιά. Λίγο δεξιά πήγαινε πάνω. Μιχάλη, κάνει δεξιά.
ευθεία. Εκεί θα πας ευθεία. Περίμενε, μηδενή. Αριστερά, Μιχάλη, θα βρεις. Αριστερά. Αυτό ήταν. 3 μέτρα, αμπρί. Προσομοίωση Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Λοιπόν, φίλοι μου, σήμερα Geosensis X3 Expideus 2 με τα προγράμματα της αντιπροσωπείας μας, και αυτός εδώ είναι ο ελληνικός παλμικός ανιχνευτής, τον οποίο εμείς για 1,5 χρόνο παλεύαμε να ενισχύσουμε, να δυναμώσουμε, είδαμε τι κάνει. Ακριβώς. Και φυσικά αυτό το καμάρι εδώ της νέας τεχνολογίας Multi-Frequency Extreme Hunter. Θέλω να πω ότι εμείς τολμάμε και ερχόμαστε εδώ σε ένα δοκιμαστήριο το οποίο είναι γνωστό εδώ και πάνω από 15 χρόνια. Ακριβώς, ναι. Πάνω από 15 χρόνια. Λοιπόν, όποιος τολμάει, ας συγκριθεί μαζί μας. Όχι, Στη θεωρία. όχι στα λόγια, Ακριβώς, στην στην πράξη εδώ. Συμφωνώ, Γιάννη. Θέλω να σε ευχαριστήσω που ήρθες. Θέλω να σε ευχαριστήσω γιατί είδα με τα μάτια μου, εγώ ο ίδιος, και όχι μου είπε κάποιος τρίτος και τέταρτος. Είδα ακριβώς τι κάνει το κάθε ένα από αυτά. Τα συμπεράσματα θα φανούν στα βίντεο και όχι στα λόγια. Προσωπικά εγώ, επειδή έχω δει πάρα πολλά, έμεινα ικανοποιημένος, ειδικά στους πολύ δύσκολους στόχους. Είχαμε πολύ καλές επιδόσεις. Ωραία. Θέλω να πω ένα μπράβο και στην εταιρεία και σε σένα που τόλμησες και ήρθες όπως είπες και το Ευχαριστούμε. είδαμε ζωντανά. Για να το κλείσουμε, θέλω να μου πεις ένα σχόλιο για το καθένα. Expideus 2 σε σχέση με τους άλλους δίσκους που έχεις δει εδώ. Όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά. Όταν αυτό που μου λες τώρα μου πιάνει το αλουμίνιο Ναι. και 40 εκατοστά, 50 εκατοστά πάνω από το έδαφος, στο 1,30 που έχουν αποτύχει όλοι οι διελευκοί και τα περισσότερα παλμικά, μιλάει από μόνο του. Ωραία. Δεν έχω λόγο να πω ψέματα. Είναι γεγονός και το βλέπουμε στο βίντεο. Είναι απίστευτη η απόδοσή του. Και φυσικά έχεις και εσύ Deus 2 για κάποιο λόγο, έτσι. Ακριβώς. Geosensis X3 που δεν το έχεις ξαναδεί. Δεν το έχω ξαναδεί. Έμεινα πάρα πολύ ικανοποιημένος Με το τελάρο 1.28. με το τελάρο 1. Είναι Τι σου ήσυχο άρεσε σε σχέση με άλλα στην παλμικά? στην πορεία του. Δεν χρειάζεται κάθε 3 μέτρα, 4 μέτρα να κάνουμε ground balance, να το ηρεμήσουμε. Το ακούσαμε αυτό το τακ Ακριβώς. τακ τακ. Είχε ένα πολύ ήσυχο Ήταν ρυθμό σταθερό. και καθαρά τους στόχους. Είναι πολύ καλή η επιλογή. Και καταλήγουμε στο καμάρι μας, Extreme Hunter. Καταλήγουμε ίσως το καλύτερο από όλα, Ναι. από όσα έχεις φέρει σήμερα. Για two box είναι απίστευτο. Απίστευτο. Έχουν πετύχει κάτι πολύ δυνατό. Και βλέπεις ότι πλησιάζει στο έδαφος και δεν σε πουλάει. Καθόλου. Ηρεμότατο, Δεν σε κοροϊδεύει. πολύ ήσυχο και επιφυλάσσομαι και για επόμενα τεστ Βέβαια. για να παίξουμε και σε διαφορετικά λίγο βάθη. Βέβαια. Όμως είμαι απόλυτα ικανοποιημένος και σίγουρα είναι κάτι που το θέλω στη συλλογή μου. Φίλοι μου, αυτή είναι η ώρα της αλήθειας. Και όποιος τολμάει, ας έρθει εδώ. Ακριβώς.